Λοιπόν, παιδιά, ήθελα να συνεχίσω αυτά που έλεγα, διότι να πω, να συμπληρώσω τέλος πάντων, ότι εγώ έχω κάνει ζωντανή μετάδοση. Δηλαδή, live έχω κάνει. Και έχω κάνει και δύο μάλιστα. Μία με τον Ταβέτα και μία με τον Πούμπα Pro. Μου έχει πει ο Πούμπα ότι ο Νένσαϊ όσες φορές και πήγε να κάνει live, όσες, ή θα του το έκλεινε η μάνα του, πραγματικά αυτό, ή απλώς δεν θα μπορούσε, ή κάτι τέτοιο. Αλλά μου λέει κάποιες φορές του λέει η μάνα του να το κλείσει τη ζωντανή μετάδοση και αυτά. Και δεν θέλω να αρχίσω beef, αλλά θέλω να πω λέω την αλήθεια. Γιατί αυτό υπάρχει όντως μέσα στο Πούμπα. Μου το έχει πει και μου το έχει δείξει. Ωραία. Ούτε βέβαια το Μαριώνης Κλαμπ έχει κάνει live όσες φορές και πάει να το κάνει και αυτό. Η μία λέει ο Παρολούτ φταίει. Καλά, αυτό είναι άλλη ιστορία τώρα. Και οι άλλοι δεν τους άφηναν που θέλαν να παίξουν 99 νύχτες στο δάσος. Δηλαδή ρε παιδιά, μόνο εγώ είμαι στη ζωντανή μετάδοση. Και μη σας πω ότι σκοπεύω να κάνω κι άλλη ζωντανή ροή. Αλλά αυτή θα τη δούμε πότε θα έρθει. Αυτά έχω να πω. Και κάτι τελευταίο. Δεν ανοίγω μπιφ. Λέω ξεκάθαρα την αλήθεια. Ωραία. Ωραία. Bye.